Γεια σας viewers, είμαι ο Νάστελια Καλογερόπουλος πάλι και επέστρεψα στο George Widgets. Επίσης, επειδή μπορεί να μην μ' ακούτε καλά, γιατί είδα στο προηγούμενο βίντεο λίγο πιο ψηλά. Εντάξει. Τι κάνω? Γεια σου κύριε Χριστί μου. Όχι, τον έσπασα. Where is it? Where is it? Where is it? I don't want to die! I think he's dead! Δεν γίνεται όλα όπως τα θέλω. I don't want to die! Where is it? Where is it? I'm never going to make it! Ωραία, ωραία, ωραία. Where is it? I don't want to die! Where is it? Where is it? I don't want to die! Where is it? Where is it? Όχι. Πρέπει να πάω πιο γρήγορα. I think he's dead! Where is it? I think I don't want to die! I think he's dead! I don't want to die! Where is it? I don't want to die! I don't want to die! Where is it? Θα σε I think he's going to make τα it! μάτια μου και δεν βλέπω. Where is it? Where is it? Freedom. Τεστό. Όχι παράτηρα εκεί. Και εκεί. Οκ. For the first Το είχαμε δει στο προηγούμενο επεισόδιο αυτό, δεν πρέπει να το ξαναδούμε. Λοιπόν. Where is it? I don't want to die! Τώρα θα δούμε. I'm going to make it! Where
κάτσε να πάρω ability για τη ζωή, γιατί αλλιώς δεν ζω. Τι έγινε? Ωραία, ξεκόλλησε. Είχε κολλήσει αυτό. Τι ξανακόλλησε? Τι γίνεται? Οκ. Τι έγινε? Τι έγινε, γιατί πάει με 2 FPS το παιχνίδι? Γαμό! Είχαμε το Minecraft με το lag στο Skywars, τώρα έχουμε και αυτό. Ωραία, ξεκίνησε. Αυτό και αυτό. Έλα, μην ξανακολλάς, όχι. Ωραία. Συνεχίζω. Σοβαρά τώρα. Έλα! Μην κολλάς! Stay alive! Stay alive! Ωραία, ωραία. Προλαβαίνω να πάρω ένα ability. Όχι, δεν ήθελα abilities. Σκατά! Άντε. Option audio. Και αυτό το χαμηλώνω. Ωραία. Άλλο λίγο να ακούτε κι εσείς, γιατί μπορεί να μην ακούτε. Θα το βάλω εδώ. Ωραία, τώρα είναι τέλειο. I don't wanna die. Σκάσε, θέλεις να πεθάνεις. Πρέπει να πάρεις τη μεγάλη απόφαση. Πεθάνεις. Αυτό ήταν, σας βαρέθηκα. Όλοι σας βαριούνται κάποια στιγμή, είστε βαρετοί. Ωραία, έφαγα το σώμα. Τώρα μου μένει και ένας λίθος. Να σπάσω όλα. Θα τα σπάσω όλα. Καράτε! Καράτε. Εσύ, το μισό που σε λίγο πες να το περάσω εδώ. Καράτε! Ninja Gaiden Zeta. Όχι, περίμενε. No. Αυτό ήταν, σε βαρέθηκα. Die, motherfucker. You all die. You fucking die. You hear me, bitch? You fucking die. Πέθανε κι εσύ, γυαλί. Πώς να σπάσω αυτό το γυαλί? Ποτέ μου δεν το έχω βρει. Έτσι. Δεν ξέρω ακόμα. Εν τω μεταξύ είναι ίδιο με το San Andreas στα δάχτυλα. Σκάει άνθρωποι. Μόνο που αυτό το παιχνίδι είναι πιο ωραίο από το San Andreas. Το San Andreas είναι τελείως μαλακία. Λοιπόν, δεν θα φάμε κανέναν γιατί είναι αθώοι ανθρώποι. Οι καρχαρίες κάποια στιγμή θα εξελίξουν το είδος τους πιο πολύ και από τους ανθρώπους και διαρχίσουν τον κόσμο με ανθρώπους σκλάβους. Μια μεγάλη καρατιά. Και με την καρατιά μου το σπληρώνω. Είπα, με την καρατιά μου το έσπαθα. Επειδή είμαι καρατίστας. Αυτό είναι το ωραία. What? Νόμιζα ότι ήταν θαλάσσια ράγνη. Πες μου ότι αυτά είναι πυράγνες. Όχι, δεν είναι. Είναι
είναι απλώς αυτά τα ψάρια που είχε στον Νέμο, στο σκοτάδι που έλεγε ένα φως. Ναι, έχω δει τον Νέμο. Τι είναι αυτό? Α, το χταπόδι. Από εδώ. Γεια. Καρατιά. Περίμενε. Θέλω κι άλλη καρατιά. Καρατιά. Είπα καρατιά. Ναι, την καρατιά το έκανα. Ω, κοίτα, ένα χταποδάκι. Έλα εδώ! Λοιπόν, τώρα που σε έχω στην κατοχή του στομάχιου, σχεδόν, πρέπει να σε φάω. Δηλαδή να σε κάνω περαδόθη και με μυστηριώδες τρόπο να εξαφανίζεις. Το καλύτερο παιχνίδι των εποχών. Φώκες, το βρήκα! Φώκες λέγω. Προσπάθησα να κάνω αυτό το part. Βασικά προσπάθησα να κάνω αυτό το part και τελικά έγινε μια βλακεία και δεν μπόρεσα να το ανεβάσω και έπρεπε να το κάνω new game πάλι και να το πάω σε εδώ. Αλλά δεν ήταν κάτι δύσκολο, εξάλλου στην αρχή ήμασταν στο τελευταίο level, εντάξει, αυτό θα ήταν. Σκάσε! Σκάσε! Όχι, σετ! Γεια μου. Σκάσε γάμο το δελφίνι σου μέσα! Γεια! Τώρα θα πολεμήσουμε τη γιγαντιαία! Ωραία! Όρκα! Εναντίον του Ιωχαπά. Τώρα πρέπει να την κάνουμε καράτε. Είναι σύστημα καράτε! Καράτε! Θα δεις την καρατιά μου! Η καρατιά! Δεν σε πρόλαβα, η καρατιά μου είναι λίγο αργή. Καρατιά! Θα πατήσω πατημένο το space ώστε να κάνω μια τέτοια καρατιά! Όχι! Καρατιά! Όχι! Καρατιά! Η καρατιά μου δεν δουλεύει! Έλα τώρα! Καρατιά! Όχι, περίμενε. Αυτό ήταν. Πού είσαι? Καρατιά. Ναι, freedom. Τη δάκουσα, την βλέπετε, την παραζωής. Τώρα πάλι καρατιά, αλλά με τη μούρη. Τώρα θα σου κάνω με το στόμα μου μια καρατιά. Τώρα θα σου κάνω την φινάλ καρατιά. Χα. Μου, καράτε. Είμαι καράτε σαρκ. Ναι. Και όταν τελειώσω αυτή την πίστα τελειώνει το επεισόδιο. Έλεος. Γεια! Περιμένετε. Δεν θέλω να την αποτελειώσω. Θέλω να φάει πρώτα αυτό και μετά να την όχι, αυτή με έπιασε. Όχι. Πρέπει να φάω ένα δελφίνι για να γεμίσει η μπάρα ζωής μου και να σου κάνω καροτσιά. Πώς έχει γίνει έτσι? Ωραία, τώρα που την φάγαμε την κάναμε έτσι και πέφτει. Πώς λέτε να είναι? There is no real threat to the safety of our vacationers or the citizens of Amity. I assure you that we are doing everything within our power to deal with this issue. The mayor is absolutely correct. The threat is minimal, and we'll soon have the shark tracked and captured with the use of our Aurora 2 research vessel. Say what you want, but Mr. Mayor, we have too much invested to be careless. Until the beast is captured, or better yet, killed, my employees will be on alert. And Brody, you better get to him before I do, if you want him alive. Τον θέλεις ζωντανό? Ή μήπως όχι? Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο του Jojo Lizard. Τώρα πάμε στον έξω κόσμο που μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Όχι, δεν τελείωσε. Έχουμε να κάνουμε ακόμα πολλές φασταλές, νομίζω άλλες 8.
Έχει 8 αποστολές νομίζω, δεν είναι πολύ μεγάλο το παιχνίδι, αλλά κατά τα άλλα είναι ωραίο. Οπότε θα κάνουμε και side missions που είναι αυτά τα σπράντια στο χάρτη. Τώρα είμαστε ελεύθεροι. Είμαστε ελεύθερα πουλιά. Λοιπόν, όπως είπα, θα είμαστε ελεύθερα πουλιά από εδώ και πέρα. Οπότε, ναι, αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο Jaws Unleashed, ή αλλιώς όπως το λέμε εμείς Bloody Pac-Man. Όντως, δεν είπα καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο Bloody Pac-Man, το ξέχασα, sorry. Ναι, αυτά για σήμερα. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο, dislike αν δεν σας άρεσε. Αφήστε comments, κάντε subscribe, δηλαδή εγγραφή. Εντάξει, δεν θα λέω το δηλαδή, από εδώ και πέρα βαρέθηκα. Αυτά για σήμερα. Έρχονται και άλλα επεισόδια Jaws Unleashed, οπότε να είστε έτοιμοι. Γεια σας.